Στις 2 Φεβρουαρίου, ένα σύνθημα που φώναξαν οι οργανωμένοι οπαδοί της ομάδας μας μαζί με αυτούς του Πανετολικού έτυχε καθολικής αποδοχής σε όλη την χώρα. Δεν είναι όμως η πρώτη και σίγουρα ούτε η τελευταία φορά που οι Φενταγίν παίρνουν θέση σε κοινωνικά ζητήματα. Στα 45 χρόνια που κλείνουν φέτος τα παιδιά του Περιστερίου, έχουν δείξει πως για αυτά το γήπεδο είναι μόνο η αφορμή για να μαζευτούν όλοι μαζί. Αμέτρητες συνεισφορές σε ευπαθείς ομάδες, σε αστέγους, σε δομές ψυχικής υγείας, σε σεισμοπαθείς και πυρόπληκτους δίνουν στον σύνδεσμο οπαδών του Ατρωμίτου και του Γυμναστικού Συλλόγου Περιστερίου ένα διαφορετικό νόημα. Τα καλοκαίρια σχηματίζουν ομάδες πυροπροστασίας και τους χειμώνες διοργανώνουν νεράνους για κοινωνικές δράσεις. Το 2022 συγκέντρωσαν πάνω από 8.000 ευρώ για να βοηθήσουν μια μικρή συμπολίτησά τους να αγοράσει ένα αμαξίδιο. Και πριν από λίγες ημέρες μάζεψαν το ίδιο ποσό και παρέδωσαν έναν ειδικό γερανό για να μπορούν να κολυμπήσουν στη πισίνα της πόλης μας ακόμα και άτομα με αναπηρία. Το Νοέμβριο ποτέ δεν θα ξεχάσουν τους ήρωες του Πολυτεχνείου και τον Ιούλιο δίνουν ραντεβού στο μαρτυρικό σημείο της πόλης για να τιμήσουν τον μπλόκο του Περιστερίου. Είναι τιμή για όλους που υπάρχουν αυτά τα παιδιά στην κερκίδα. Είναι σημαντικό για όλους ότι έχουν κοινωνική υπόσταση και η ευαισθησία τους δεν σταμάτησε ποτέ σε έναν τίτλο ή ένα αποτέλεσμα.